Η εμπιστοσύνη θα μπορούσε να οριστεί ως η πίστη στην αξιοπιστία, την ακεραιότητα, την αλήθεια και την ικανότητα κάποιου ανθρώπου, κάποιας κατάστασης ή κάποιου αντικειμένου. Εμπιστευόμαστε τους ανθρώπους που έχουν ακεραιότητα. Είναι αξιόπιστοι. Είναι ειλικρινείς. Είναι προβλέψιμοι. Και οι πράξεις τους ανταποκρίνονται στα λόγια τους. Εμπιστοσύνη ακόμη μπορεί να είναι να μπορούμε να κάνουμε κάτι χωρίς φόβο ή χωρίς αμφιβολία. Όταν το ίδιο το άτομο αντιλαμβάνεται ότι συμπεριφέρεται με ακεραιότητα, ειλικρίνεια και αξιοπιστία και νιώθει ασφαλές στον τρόπο που αλληλεπιδρά, τότε δημιουργεί σχέσεις εμπιστοσύνης. Αν προδοθεί η εμπιστοσύνη, το αίσθημα ασφάλειας επισκιάζεται. Είναι σημαντικό να διακρίνουμε μεταξύ της εμπιστοσύνης χωρίς όρους, με άλλα λόγια της αφέλειας, και της εμπιστοσύνης με όρους, που βασίζεται στην υγιή κρίση. Δηλαδή, όταν λέμε ότι κάποιος έχει τη δυνατότητα να εμπιστεύεται, εννοούμε να έχει τη δυνατότητα να είναι καλόπιστος, όχι ευκολόπιστος. Το πώς μαθαίνουμε να εμπιστευόμαστε είναι ένα ερώτημα που έχει ερευνηθεί ιδιαίτερα. Ξεκινά από την παιδική ηλικία και παίζει σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη και την εξέλιξη των παιδιών. Σύμφωνα με τον Έριξον, από τον πρώτο χρόνο της ζωής τους τα βρέφη αναπτύσσουν εμπιστοσύνη όταν έχουν επιλύσει επιτυχώς τη σύγκρουση μεταξύ εμπιστοσύνης και δυσπιστίας. Δηλαδή, όταν η αναλογία εμπιστοσύνης προς δυσπιστία είναι μεγαλύτερη. Αυτό μπορεί να συμβεί όταν οι φροντιστές του ανταποκρίνονται με συνέπεια στις ανάγκες του. Σύμφωνα με τον Bowlby, τα άτομα που γενικότερα εμπιστεύονται είναι εκείνα που έχουν σχηματίσει στα πρώτα χρόνια της ζωής τους μια ασφαλή σύνδεση με τους γονείς τους. Αν το βλέπαμε σε ένα διάγραμμα, το διάστημα μεταξύ ασφάλειας και ανασφάλειας θα μπορούσε να περιγραφεί ως η βασική εμπιστοσύνη και σχετίζεται άμεσα με την ψυχική υγεία. Εμπειρίες της παιδικής ηλικίας μπορεί να συμβάλλουν αρνητικά στην εμπιστοσύνη του ατόμου και στη χαμηλή αυτοπεποίθηση. Για παράδειγμα, η ασυνεπής αντιδράση των γονιών ή η μη τήρηση υποσχέσεων ή η ανειλικρίνεια δημιουργούν ανασφάλεια και δυσπιστία στα παιδιά. Οι γονείς που οι πράξεις τους δεν αντιστοιχούν με τα λόγια τους δίνουν διπλά μηνύματα και μπερδεύουν τα παιδιά. Αυτή η συμπεριφορά τα δυσκολεύει. Τα δυσκολεύει να αντιλαμβάνονται την πραγματικότητα. Τα δυσκολεύει να εμπιστεύονται. Εκρήξεις οργής των γονιών μπορούν να επηρεάσουν σε μεγάλο βαθμό αρνητικά την εμπιστοσύνη ενός παιδιού, δημιουργώντας την πίστη ότι όλα είναι απρόβλεπτα. Η παιδική σεξουαλική κακοποίηση, καθώς και περιστατικά σωματικής κακοποίησης, μπορούν να προκαλέσουν μεταξύ άλλων θέματα εμπιστοσύνης και επηρεάζουν αρνητικά την ικανότητα του ατόμου να διακρίνει με ακρίβεια την αξιοπιστία των άλλων. Στις σχέσεις, η αμοιβαία εμπιστοσύνη είναι πάρα πολύ σημαντική. Οι στενές σχέσεις εξαρτώνται από την εντιμότητα και την ειλικρίνη. Δηλαδή, αν μπορούμε να πιστέψουμε αυτά που μας λέει το άλλο άτομο. Θα μπορούσαμε συμβολικά να δούμε την εμπιστοσύνη σαν την κόλλα που συγκρατεί μια σχέση. Γιατί η εμπιστοσύνη διευκολύνει τη θετική συναισθηματική σύνδεση μεταξύ των συντρόφων. Μέσα στη σχέση θα μπορούσαν κάποιες καταστάσεις να δημιουργήσουν δυσπιστία. Οι περισσότεροι άνθρωποι ανταποκρίνονται στην εξαπάτηση, στο ψέμα από έναν σύντροφο με πολύ παρόμοιο τρόπο με αυτόν που αντιδρούσαν σε κάποιο ψέμα ή στα μπερδεμένα μηνύματα των γονιών τους. Στην προσπάθεια προστασίας του εαυτού μας από την απογοήτευση και τη σύγχυση, αναπτύσσουμε άμυνες. Κάποιοι από εμάς σχηματίζουν τείχους για να προστατευτούν. Κάποιοι δεν εμπιστεύονται κανέναν. Άλλοι είναι σε ένα διαρκές στρες ώστε να μην τους κοροϊδέψουν. Αυτές οι άμυνες εμποδίζουν την ικανότητά μας να βρίσκουμε ικανοποίηση μέσα στις σχέσεις μας, γιατί δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε. Ο αυστηρός εσωτερικός κριτής συχνά δημιουργεί θέματα εμπιστοσύνης στις σχέσεις. Αν ο εσωτερικός μας κριτής μας λέει ότι δεν είμαστε αρκετοί, στην ουσία μας δυσκολεύει να συνδεθούμε σε μια σχέση. Όταν ο άλλος μας αποδέχεται όπως ακριβώς είμαστε και μας αγαπά,
Μπορεί να νιώσουμε στρες, γιατί αυτή η θετική εικόνα που έχει για μας συγκρούεται με την αρνητική εικόνα που έχουμε εμείς για τον εαυτό μας. Αυτή την εικόνα που μας λέει ότι δεν αξίζουμε αγάπη. Έτσι, για να προστατεύσουμε τον εαυτό μας, δημιουργούμε μια άμυνα και θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, να δίνουμε μεγαλύτερη έμφαση στα ελαττώματα του άλλου και να τον επικρίνουμε. Η έλλειψη εμπιστοσύνης υπονομεύει τις σχέσεις και θα μπορούσε να οδηγήσει το άτομο στη μοναξιά. Η δυσκολία του ατόμου να εμπιστευτεί δημιουργεί αιμονή και την ανάγκη συνεχούς ελέγχου. Συχνά δημιουργεί στρες, κουράζει και εξαντλεί το άτομο και θα μπορούσε να δημιουργήσει τάσεις τελειομανίας. Η έλλειψη εμπιστοσύνης που δείχνουμε στην πραγματικότητα είναι μια έκφραση της εμπιστοσύνης που έχουμε ότι οι άλλοι δεν θα μπορέσουν να ικανοποιήσουν τις ανάγκες μας.